Με το 3. Ένα. Βούτυξα. Κι εγώ. Δεν ξέρω τώρα. Θα βγούμε μαζί. Ναι, δίπλα μου. Νομίζω βέβαια. Πού είσαι δίπλα μας. Απ' την άλλη. Να σε. Ωραία, λοιπόν, είμαστε μαζί. Φίλε, εμένα είχε πολύ καλά πράγματα εδώ μέρα. Έχεις κανένα Enderpearl. Όχι. Αν έχεις κανένα Enderpearl να πας, να μπεις, δηλαδή να χτυπήσεις, να πάρεις τα items. Με πετάχει ανώμπαλες άλλες. Ωραία φίλε. Εγώ θα πάω στη μέση. Πες μου τη σπάει ότι δεν έχω items να παίξω. Δεν μπορεί να με πετύχει ό,τι να είναι. Θα δούμε. Λοιπόν, εγώ θα φτιάξω Iron Sword. Ήθελα να το πάρω, νομίζω ότι ήταν πιο εύκολο γιατί θα Έχεις 2 iron. ναι, θα κάνω Iron Sword. Diamond pickaxe, αλλά τι να το κάνω το pickaxe. Καλό βαράκι αυτό τώρα. Δεν το ξέρω, 5 τάκα έχει και το όσο ένα... Πάρε items και για μένα. Ναι, βρήκα ένα iron sword, έχω και 2 iron, TNT παίρνω φαγητό. Χιονόμπαλες, αυγά. Αυτό που δεν έχω πάντα είναι το food. Τα καλά παίρνω item, δεν παίρνω ό,τι να είναι. 5 iron. Φτιάξε helmet. Helmet. Πώς το κάνεις, φτιάξε helmet. Lag. Όχι, έπεσα μέσα εδώ, κάτσε. Εγώ βλέπω με 25 FPS τώρα, 31 FPS. Βλέπω να... Βλέπεις με βάρισε. Μπορεί γιατί αυτοί βαράνε. Βαράνε συνεχώς. Έχω bow και δεν έχω βέλη. Ναι. Κάποιος με βαράει ρε. Τι λέει. Άμα χιονό. Ελπίζω να ακουγόμαστε σε μπάντα. Γιατί άμα δεν ακούγεσαι πάλι, παιδιά κάναμε πριν ένα fail record και δεν ακουγόταν Τζον Μάρας. Κάποιος με σκοτώθαμε. Έλα ρε, πλάκα μου κάνεις τώρα, πήγα τρίτος. Θα νικήσω, σε ελπίζω ότι θα νικήσω. Ωραία, ας ελπίσουμε ότι θα νικήσει ο Τζιμής. Pixels. Τζιμής Pixels. Και δεν μπορώ να κάνω και zoom, δεν έχω optifine. Μου πατάει άρους ένας. Μόνο εμείς... Ωραία φίλε, και είναι team και οι δύο. Όπα, εγώ κάνω λίγο, κόβω λίγο το βίντεο εδώ. Θέλω να το βάλω στο μην ενοχλείτε. Το Skype. Ναι. Και εγώ ξέρω να το βάλω. Το Skype είναι εύκολο να διάσει. Λοιπόν, Ωραία φίλε, θα με σκοτώσει αυτός ο βλάκας. Σε έχω κάνε regen. Έχει ένας Ωραία, δεν έχω fishing rod. Αυτό που δεν έχω πάντα, ρε. μια κολοχιανόμπαλα με έριξε. Το fishing rod το έχω. Το μόνο που δεν έχω. Μην έρθει κανένας γιατί... Ωραία, έχω φωτιά. Σπάω όλη τη φωτιά μου. Μόνο λάβα να μην έχω. Λάβα να μην είναι χαραγαμούδα. Μόνο λάβα δεν έχω. Εγώ θα παίξω ένα μάτς μέχρι να τελειώσει ο Τζιμής. Τζον Μάρας. Εγώ σε βλέπω πρώτο τελευταίο. Όχι, γιατί έχω hunger. Τρεις players. Ρε. Ένας έπεσε. Οφα. Έλα ρε φίλε. Πότε θα έρθουμε το να ρίξω να τελειώνουμε. Είναι team, είναι team. Δεν το ξέρω εγώ ότι είναι team. Δεν μπορώ να σκάψω. Το μόνο που μου απομένει το καλό food είναι το roger play. Roger play σε πάω, οπότε το πολύ τσιόλ. Εδώ έχει πολύ iron, οπότε...
Όπως μια πίστα τώρα θα μαζέψω λίγο wood. Και λίγο σπάνι φάρμες. Εντάξει, μου φτάνει τόσο wood. Μαζέψω και λίγο τέτοιο για να φτιάξω πανοπλίες iron. Αλλά πες να μην έχω coal, οπότε φούρνο καν δεν έχω μου τσι. Αχ, και εδώ coal, ρε. Ξεχάστηκα. Πόση ώρα θα κάνουμε το βίντεο? Όσο να τελειώσεις. Και να τελειώσω. Έλα ρε φίλε, γιατί έρχονται ρε άμα το μπορεί να κάτσουν στα βγάζεις. Γιώργο, μην μιλήσεις. Μμμ, Αρκετά κι εσύ. για να μαζέψω το iron τώρα. Παπ. Πόσο iron? Το κρεβάτι και πάει 4. αυτά και μετά κλείνει το παράθυρο. Είμαι δεύτερος τώρα, θα νικήσω. Τώρα είμαι δεύτερος. Έχει και diamonds εδώ κάτω. Ωραία, πλάκα κάνεις, μάζεψε τα, κάνε iron pickaxe. Αυτό λέω. Πάντων, Ένα diamond είναι, δεν το μαζεύω. να μην το κάνει. Κάνε το shovel. Ναι. Σε snow biome είσαι. Όχι σε ένα... Τι biome ρε. Biome. Μέσα, snow. Το ξέρω τι παίζουμε Skywars. Ναι. Δεν έχει biome. Όχι, με νικάνε. Τώρα έρχεται. Την έβαψα. Όχι, έπεσα κάτω. Εγώ παίζω, εν τω μεταξύ, εγώ τώρα παίζω το ίδιο game και εσείς πεθάνει 2 φορές. Εντάξει, εγώ παίζω καιρό Skywars, οπότε... Εντάξει, εγώ δεν παίζω πολύ καιρό Skywars. Πιο πολύ μπορώ με Skywars. Ήμουνα συνέχεια πρώτος. Σταμάτησα και ήμουνα συνέχεια πρώτος. Γιατί δεν παίζει τόση ώρα PvP απλώς. Γιατί έχουν καλά items και εγώ πάντα δεν τυχαίνουν καλά items. Αυτό είναι που με ενοχλεί. Τώρα τα αλφές είναι το καλύτερο food. Ναι, όμως να κλείνουμε και το βίντεο. Πάνω να παίξω PvP άμα είναι. Εγώ μετά είναι σαν να... Είναι και Έλληνες εντωμεταξύ εδώ πέρα. Θα μας... Πόσα άτομα έχουν μείνει. Φίλε, 3 είμαστε. Οι 2 team και εγώ μόνος. Πάνε host σε αυτούς. Για να έχεις... Θα με ρίξουνε. Τι και το να κάθεις είναι καλύτερο. Θα με νικήσουνε. Όχι ρε, έπεσα. Λοιπόν, έκανα λίγο το ίδιο. Λοιπόν, άντε να πάμε μαζί, πού είσαι? Εγώ θα το κλείσω εδώ το βίντεο. Οπότε, γεια σας. Από σένα. Βασικά πώς τραβάω κι εγώ εδώ? 2 λεπτά τραβάμε, τι το έπαιξες? Το κράτησα πολύ. Εντάξει, εγώ θα συνεχίσω. Εκεί. Εγώ σε κλείνω ρε, πρέπει να πάω να κάνω κάτι. Μπίμπι. Λοιπόν, εντάξει, ο Τζαμάρας έφυγε. Τώρα... Εδώ. Όχι, έφυγε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας παίξουμε άλλο ένα game και... Θα κλείσουμε? Ναι, οκ, θα κλείσουμε. Δεν θέλω να κάνουμε άλλο το βίντεο. Ένα Enderpearl. Είμαστε καλυμμένοι, καλησπέρα πιάνγα. Πώς είπε τα gaming? Μιας φίλοι μαλακίες. Μαλακίες. Ένα diamond, να το κάνεις πέρα. Snow. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνεις. Oh, my fucking mining. Full armor.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, Είμαι full iron. Όχι. Θα τον νικήσω τώρα με το πίος, ξέρω εγώ. Σοφά. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Όχι. Έλα ρε φίλε. Να το παίξουμε 3 μάτς όπως είναι το κανονικό game. Άντε πάμε. Βίντεο. Επίσης από εβδομάδα. Όχι φίλε, δεν μ' αρέσει. Επίσης από εβδομάδα ίσως και έχει βίντεο. Pastcraft. Είναι το John Mara server. Fishing Road. Ωραία. Ας πάμε. Λοιπόν. Captain Mesh. Φεύγουμε. Οχ! Ωραία το νούμερο! Ωραία λοιπόν! Αυτά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like και comment. Όπως πάντα τα βίντεο θα είναι στην περιγραφή. Τα βίντεο και τα δύο βίντεο, αυτό το άλλο βίντεο θα είναι στην περιγραφή. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και comment. Και ας παίξουμε ένα game με το καλό πριν τελειώσει. Σάμνες. Δεν θα αξίζει τίποτα λοιπόν. Δεν αξίζει να το κάνω τώρα. Ίσως και κάνω άλλο βίντεο. Λοιπόν, αυτά. Subscribe, like και comment και στα δύο κανάλια. Αυτά. Γεια σας.